ξεπρέσεις. Πάμε, παιδιά, πάμε. Θα φορέσει και ρόλιας. Για φέρε. Έχεις κάνει ποτέ τέτοιο? Ποτέ. Πάτα με τη μύτη, πάτα με τη μύτη. Μ' ακούς? Άμα πατήσεις με τη μύτη... Αν δεν έχεις κάνει ποτέ τσακίζεται. Για βεβαίως, πρέπει να με κρατάτε 4. Θα μπορεί να είναι λίγο το παιχνίδι ότι πάω να πέσω. Αυτό. Αυτό. Ναι, αλλά αυτό για να το κάνεις πρέπει να ξέρεις να μπορείς να μην πέσεις. Εγώ θα κάνω αυτό που λέει και πέσω. Το θέμα είναι να το πιάσω πριν πέσει. Να πέσεις αυτό. Ποιο προφίλ σε θέλω? Δεν μου πάνε. Ψιλοχαλιά. Αυτά τι είναι τα γυαλιά, επιτέμει. Πολύ σωστό. Πιο ανοιχτά μάτια θέλω. Δηλαδή, πριν βρέσουμε αυτό, κάτω μου, τέλεια. Και μόλις σου πω, απλά θα γυρνάς στην άλλη. Οκ. Περίμενε με λίγο. Έφυγε. Μπράβο. Μου σηκώνεις πολύ ψηλά πηγούνι και άνοιγε μου μάτια. Εντάξει. Πάμε. Αυτό. Αυτό. Μείνε μου εκεί. Μάτια, μάτια θέλω να βλέπω. Τέλεια, εκεί. Πιο όρθω τα πόδια. Μπράβο, αυτό. Πάμε. Αυτό. Πάμε πάλι. Τέλεια, άλλη μία. Μέσα από στο λεπτό. 1, 2, 3. Πάμε. Μπράβο.